Ονομάζομαι Λάζαρος Πκερή και κατάγομαι από τον Άγιο Θεόδωρο γέννημα και θρέμμα. Θα σας διηγηθώ μια ιστορία, ένα μύθο, τον οποίο άκουσα από πολύ μικρός και εξακολουθώ μέχρι και σήμερα τον ακούω. Το χωριό μας το διασχίζει ο ποταμός Πεντάσχηνος και εκβάλλει στη θάλασσα σε μια περιοχή που ονομάζεται Λίμνη. Εκεί στην περιοχή υπήρχαν πάρα πολλά έλλη και λέγεται ότι ζούσε μια κουφή, αυτή που λέμε είναι η κουφή του Πεντασχήνου, και κατασπάραζε όποιον έβρισκε μπροστά της. Οι χωριανοί φοβόντουσαν πάρα πολύ και διαρωτούνταν τι πρέπει να κάνουν για να την εξοντώσουν. Μια μέρα πέρασε από την περιοχή ένας αγωγιάτης, ο οποίος άκουσε την ιστορία των χωριανών και τους είπε: «Σας συστήνω να πάρετε 5 ασκιά, να τα γεμίσετε μια σβέστη, να βάλετε μέσα σε δέρμα ζώου και το δέρμα ζώου να το απαλείψετε και με αίμα και να τα βάλετε σε διάφορες περιοχές που κατά τη γνώμη σας περνάει η κουφή». Οι χωριανοί αυτό έκαναν. Η κουφή, μυρίζοντας το αίμα και βλέποντας τα δέρματα των ζώων, άρχισε να τα καταβροχθίζει. Ο ασβέστης που ήταν μέσα άρχισε να φουσκώνει και τελικά η κουφή πέθανε από τον ασβέστη. Και έτσι με αυτήν την ιστορία λέγεται ότι ζούσαν καλύτερη ζωή οι χωριανοί. Και η περιοχή ονομάζεται μέχρι σήμερα η περιοχή του Πεντασχήνου και η κουφή του Πεντασχήνου.